Δέσποινα, γιατί υπνόσακος και όχι κουβέρτα για τα μωρά? Λοιπόν, αυτή είναι πολύ ωραία ερώτηση. Καταρχήν να πούμε ότι υπάρχει μια οδηγία από την Αμερικάνικη Παιδιατρική Εταιρεία σχετικά με την ασφάλεια των βρεφών την ώρα που κοιμούνται και εκείνοι προτείνουν να χρησιμοποιούν οι γονείς υπνόσακο για τα παιδιά τους. Για το λόγο πως με τον υπνόσακο ένα μωράκι δεν μπορεί να μπουρδουκλωθεί, δεν μπορεί να πάει κάτω από τον υπνόσακο, δεν μπορεί να το σκεπάσει ο υπνόσακος, με αποτέλεσμα να υπάρχει κίνδυνος για τη ζωή του. Και πώς επιλέγουμε τον κατάλληλο υπνόσακο? Και αυτή η ωραία ερώτηση. Λοιπόν, καταρχήν να πούμε πως για τα νεογέννητα και μέχρι την ηλικία των 3 μηνών υπάρχουν διαφορετικές οδηγίες σε σχέση με τα μωράκια που είναι 3 μηνών και πάνω. Και αυτό γιατί τα μωράκια μέχρι τους 3 μήνες δεν μπορούν να κουνηθούν πολύ, δεν μπορούν να ρολάρουν, να γυρίσουν. Ενώ μετά τους 3 μήνες αρχίζουν σιγά σιγά ρολάρουν, χρησιμοποιούν τα χέρια τους περισσότερο. Οπότε οι υπνόσακοι που προτείνονται για μωράκια 0 έως 3 μηνών, όπου και η φυσική τους θέση όταν είναι εξάπλα είναι αυτή, είναι υπνόσακοι που έχουν αυτό το σχήμα της πεταλούδας, που τα βοηθάει τα μωράκια να κρατάνε αυτή την ωραία θέση. Μετά τους 3 μήνες, οι υπνόσακοι που προτείνονται είναι αυτοί με τα μανικάκια, όπου μπορεί το παιδί να βγάζει το χεράκι του και να μπορεί να κινείται πιο εύκολα, να έχει δηλαδή την ευκαιρία να χρησιμοποιήσει τα χέρια του για να γυρίσει, να ξαναρολάρει, αν έχει πάει σε μια θέση δύσκολη. Και να πούμε ότι πέρα από το σχήμα των υπνόσακων παίζει πολύ σημαντικό ρόλο και η εποχή που έχει γεννηθεί το μωράκι, γιατί λογικό είναι, άλλο υπνόσακο χρησιμοποιούμε το καλοκαίρι που έχει ζέστη, θα χρησιμοποιήσουμε πάχος μισό μέχρι 1 τόγκ και άλλο υπνόσακο θα χρησιμοποιήσουμε το χειμώνα που κάνει κρύο, που μπορεί να φτάσει και μέχρι 3-3,5 τόγκ.